Είχες φως ανοιχτό. Δηλαδή. Τώρα βλέπω το φως. Αν είναι να τους δώσουν ξανά να κάνουν μια προσπάθεια εδώ, μην το βγάλεις. Τώρα τι είναι? Στην άκρη είσαι εκεί. Το βλέπω το φως μέσα μόνο τώρα. Καταλαβαίνεις. Δεν στο βλέπεις το φως. Δεν στο βλέπεις το φως. Προς εκεί κάνει δύο δικάδες. Ο ένας φεύγει έτσι, ο άλλος φεύγει αλλιώς. Δεν κάνει δρόμο όταν γράφεις, δεν κάνει. Τι δεν κάνει? Δρόμο όταν γράφεις. Το κάνει τώρα μετά. Την γραφεία μπορεί να κάνει. Έβρα που είχαμε εκεί πέρα, πήγαμε στην Κατερίνη. Ναι, εκεί θα γαμούσε. Γι' αυτό με κόλλησα εγώ. Από τότε με κόλλησε. Στην Κατερίνη γύρισες δύο τρύπες εκεί, μπάμπα. Το βλέπεις το φως? Ναι, το βλέπω. Τώρα μπορείς να το τραβήξεις, είναι και εκεί βλέπουν και με τα μάτια. Τώρα είσαι 1,5 μέτρο είσαι. Μόνο αν θες να το σηκώσω προς τα πάνω, να δεις μήπως έχει κάτι προς τα πάνω. Δοκίμασε. Τώρα. Όχι, δεν βλέπω τίποτα, όχι, άστο κάτω. Κάτω χώματα βλέπεις. Άστο, δεν πειράζει. Στα χώματα θέλω να δω. Αυτό. Ψάχνω να βρω ψιλολόγοι, κατάλαβες τι ψάχνω. Ναι, κάτω στο Εδώ τι έχω ρε μαλάκα, τι με τσίπησε εδώ. Κάτι από αυτά τα πίσχυνα. Μίγα. Τι είσαι εσύ?